Πάλι, 54, δεν ακούω, 53, 52, 51, έχετε τύχει και είστε εδώ και δεν φωνάζετε, 49, 48, 47, 46, 45, 44, 43, 42, 46 είναι, να ξέρετε, 45, 44, 43, 42, έχει ανεβάσει την ένταση, 40, 39, 38, 37, 36, 35, στένος δείτε, 34, απελκάτε το 2, 33, 32, 31, 30, 29, 28, ευχαριστούμε όλη την ομάδα, ευχαριστούμε όλους τους διασώπτες, ευχαριστούμε τον Παύλο.